Γάμο. Πόντε ρε Λάμπη, μίλα τους γάμο. Έλα ο Αλέξης. Έλα. Να αυτό το Πάρσα λέω, αλλά. Πάρσα. Σι. Α, ήρθω να βάλω. Κάτσε να κάνω λίγο τώρα. Όλοι είναι 89.000. Βάτα μέσα ρε. Βάτα και εσύ Αρτούρ. Αρτούρ, αυτός Αλβανός είναι σίγουρα. Αρτούρ. Βάλτα, πουστράκι. Λάμπη, με ποιον μιλάς? Με τον Αρτούρ, τώρα Αναστασία, αυτή δεν ξέρω, εντάξει. Με ποιον? Αναστασία, μην τα βάζεις. Μην Αναστασία ρε βουλιά, άμα τα πάρω τώρα να με βρεις. Ο Ρόμπερτ, εσύ, έλα. Ja, understand, weiß, ja, das leid. Ja, oh, έλα Πάρσαν. Πάσο, πουτάνα. Κάτσε μην έχασα. Βαλέ, ντάμα 6. Α, άσο ντάμα έχω. Νίξες. Εγώ τους τα πήρα όλα. Έλα μπαστάρδια. Γράψ' το. Ούστι μας έγραψε η Αναστασία. Γιατί ρε Αναστασία. Ποιος, πού είναι? Να. Ούστι. Βρε ούστι. Να με πει εμένα έτσι ρε μαλάκα. Τώρα στεναχωρέθηκα. Άλλο δεν μιλάω, θα με βάλουν στο ίντερνετ αυτοί. Σταματάω. Χαράλαμπε, ο μάμι. Μίλες το όνομά του. Χαράλαμπε! Όχι, η Αναστασία λέει δεν πας από εκεί που ήρθες. Τι λες τώρα? Βρεις την Αλάμπη. Όχι ρε βλάκα, την ξέρω. Μίλα. Ναι, έλα, ναι. Ναι, εδώ Αλέξ, Ukraine, να το καμίσω σαν... Γιατί τους πως τι δεν σιγάμε τώρα, τι καλά πέρα.